Ακούστε ποιοι είναι αυτοί οι ψηφοφόροι που μετακινούνται σε αυτήν την εκλογική περίοδο, ποιοι ξυπνήσανε. Ακούστε, είναι φοβερό βίντεο. Εγώ θέλω να απευθυνθώ προσωπικά στον κύριο Χατζηδάκη. Κύριε Χατζηδάκη, μήπως έχετε την ψευδαίσθηση ότι εσείς είστε ο πολύ χριστιανός και ο κύριος Τσίπρας είναι ο λιγότερο από εσάς? Σας ρωτώ, κύριε Χατζηδάκη, διότι εάν είστε πραγματικά πολύ χριστιανός και έχετε επίγνωση το μήνυμα του ενανθρωπίσαντος λόγου, τότε θα πρέπει να το κάνετε πράξη, κύριε Χατζηδάκη, και όχι να κάνετε μακρύ σταυρό. Έχετε μείνει νηστικός το βράδυ, κύριε Χατζηδάκη? Έχει απειληθεί το σπίτι σας, κύριε Χατζηδάκη, που χρόνια το φτιάχνατε να το πάρουν οι τράπεζες? Έχετε κοιμηθεί σε στρώμα παγωμένο, κύριε Χατζηδάκη? Τι κάνατε εσείς για όλους αυτούς τους ανθρώπους? Θα ήθελα μια απάντηση. Ήμουνα χρόνια νεοδημοκράτησα και θα ψηφίσω τον Αλέξη τον Τσίπρα. Όχι γιατί ο Αλέξης ο Τσίπρας είναι κάτι το οποίο θα με πάει σε παραδείσους. Όχι, εμπιστεύομαι την καθαρότητα του λόγου του, το βλέμμα του το καθαρό, και όχι αυτό της ποντικομαϊμούς, της αλεφούς, της πονηράς που κοιτάζει μία. Κοίτατε το κεφάλι, δεν έχετε να πείτε τίποτα. Κυρία Κατσούλη. Είναι χείρα και έχω ένα παιδί που σπουδάζει και μου δίνετε 360 ευρώ σύνταξη από τον άντρα μου και θέλετε να ζήσω. Πείτε μου λοιπόν, σας παρακαλώ, και δεν είμαι η μόνη. Είμαστε πάρα πολλές Ελληνίδες που κοιμόμαστε σε παγωμένα σπίτια, που το βράδυ δεν έχουμε τραχανά να φάμε. Το εννοήσατε αυτό, κύριε Χατζηδάκη? Το εννοήσατε? Είναι μια κραυγή πόνου. Και αν θέλετε να μάθετε αυτή την Ελλάδα, ο λόγος του Θεού, όταν δεν την έχετε ακούσει αυτή την Ελλάδα. Και πριν περάσουμε... Και πριν περάσουμε στο άλλο μέρος για να αλλάξουμε λίγο διάθεση, let's dance. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δύναμη που παίρνω, γιατί οι εκλογές, ξέρεις, λες, γελάς, κάνεις, αλλά λες κάποια στιγμή, είχα την ανάγκη, λέω, ρε γαμώτο, θα κάνω έτσι μια αναδρομή. Την κάναμε πρόβα, ήταν πολλή ώρα. Οπότε ξεκινήσαμε λοιπόν από ένα σημείο και μετά. Πάμε να κάνουμε μια αναδρομούλα, λίγο γρήγορα. Έχει σημασία να θυμηθούμε τι έχει γίνει στη χώρα αυτή. Πάμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τον Παπανδρέο όταν βγήκε. Μετά μάθαμε από το Στρόσκαν ότι από τον Νοέμβριο ήξερε Παπανδρέο και όχι το Μάιο που μας πήγε. Επίσης, στις 23 Μαΐου του 2010 μάθαμε ότι το χρέος είναι 15,6 από 6,5%. Προσέξτε, δύο πρωθυπουργοί της χώρας είπαν ο ένας είναι 6,5 και ο άλλος είναι 15,6. Και μπήκε η χώρα και περνάει αυτά τα 6 χρόνια, αυτά που περνάει, γιατί το είπα μεταξύ τους. Ούτε δικαστήριο, ούτε είπε τον Καραμαλή θα σε πάω στο δικαστήριο, ούτε κουνήθηκε κανένας. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Δύο πρωθυπουργοί να το λύνουν μεταξύ τους. Εντάξει, σου είπα 6,5 είναι 15,6. Και τι έγινε? Πέστε μου σε ποια χώρα του κόσμου, σε ποια χώρα του κόσμου μπορεί να συμβεί αυτό? Λοιπόν, έχουμε δει εδώ πέρα όλα αυτά. Φτάσαμε μέχρι τη διάσπαση της Δημάρ. Η διάσπαση της Δημάρ έγινε και είναι περίεργο. Ενώ ψηφίστηκε το μνημόνιο, διασπάστηκε αριστερά. Γιατί έτσι ξεκίνησε το πώς θα ανακοπεί η πορεία προς την αλλαγή από το μνημόνιο. Διασπάσαν πρώτα την αριστερά για να την έχουν να την χρησιμοποιήσουν αργότερα. Ο Παπανδρέου λοιπόν το 2011 προαναγγέλει δημοψήφισμα για τη νέα συμφωνία. Στις 2 Νοεμβρίου του 2011 γίνεται η Συμφωνία των Κανών, όπου για πρώτη φορά στην ιστορία της Κάνας, θα θυμάστε, τέθηκε το θέμα δραχμή ή ευρώ. Δηλαδή η πρώτη αμφισβήτηση επίσημη του νομίσματος της χώρας γίνεται από τον Παπανδρέου, από το Πασόκ και από τους εταίρους τότε. Ο Παπανδρέου δεν αναφέρει στους ξένους ότι δεν μπορεί να τεθεί τέτοιο δημοψήφισμα γιατί δεν μπορεί να φύγει η χώρα, γιατί προφανώς αυτός ήταν ο ρόλος του. Γυρνάει πίσω ηττημένος και ο Βενιζέλος διαφοροποιείται. Τότε ισχυρίζεται ο Παπανδρέου ότι έγινε η ανατροπή του. Αλλά δεν μας λέει ο Παπανδρέου ποιος τον έβαλε να κάνει αυτό το πολιτικό οτόπιμα. Όντως τότε οι Γερμανοί, κυρία μου, συμφώνησαν με τον Βενιζέλο, φαίνεται, και φαίνεται αυτό αργότερα από την παραλαβή των υποβρυχίων
από το Βενιζέλο. Τότε του δώσανε το χρήσμα του νέου αρχηγού του Πασόκ και του μετέπειτα συμπρωθυπουργού. Το 2011 λοιπόν μπαίνει ψήφος εμπιστοσύνης στον Παπανδρέου και μετά γίνεται κυβέρνηση Παπαδήμου που συμμετέχουν 3 κόμματα. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία και Λάος. Υπουργοποιείται ο Βορίδης και γίνεται υφυπουργός ο Άδωνης. Θα μάθουμε αργότερα γιατί γίνανε υπουργοί. Θα μάθουμε αργότερα με ποιες επερωτήσεις κάνανε για να δώσουν οι Γερμανοί το OK. Γιατί δεν βρίσκεσαι από τις τηλεπολίσεις πρώτο τραπέζι πίστα κόμματος έτσι. Να σημειώσουμε εδώ τα χρήματα που έχει παραλάβει για τα εξοπλιστικά προγράμματα ο Καρζαφέρης έχουν γίνει σε προηγούμενο χρόνο, 2007-2008. 10 Φεβρουαρίου του 2012 λοιπόν, ο Καρζαφέρης ανακοινώνει δεν στηρίζει τον Παπαδήμο. Και αποχωρεί το Λάος. Να υποθέσουμε ότι τον ενημερώσανε ότι θα του βγάλουν στοιχεία για την offshore. Γι' αυτό και αποχώρησε. Σκέψεις κάνουμε. Ο Βορίδης και ο Άδωνης πάντως παραμένουν στην κυβέρνηση και μετά πήγαν στη Νέα Δημοκρατία και ακολούθησε και ο Πλεύης. 3 χουντικοί μπροστά στη Νέα Δημοκρατία. Και φτάναμε λοιπόν το 2012 που διασπάται για πρώτη φορά η δεξιά με τους ΑΝΕΛ. Εδώ έχουμε την πρώτη διάσπαση δεξιού κόμματος, δηλαδή για πρώτη φορά αντιδράει μια μερίδα νεοδημοκρατών. Ο Καμένος από εκείνη τη μέρα μπαίνει στο στόχαστρο, διότι όποιος πάει το μνημονιακό μέτωπο διαλύεται από τα κανάλια. Ακόμα και τώρα βλέπουμε πως δείχνουν τον Καμένο με το σταγονόμετρο, ενώ το Θοδωράκι τον ασταμάτητο. Και 18 Μαρτίου 2012, Βενιζέλος πρόεδρος του Πασόκ και 6 Μαΐου 2012 εκλογές και η Χρυσή Αυγή, η οποία δυναμώνει μέσα στον Παπαδήμο, την δυναμώνουν τα κανάλια, βρίσκεται με 7% γιατί μαζεύει τον κόσμο τον Καρατζαφέρη. Ξαναγίνονται εκλογές 17 Ιουνίου του 2012 και στις 16-21 Ιουνίου 2012 έχουμε κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Δημάρ. Δέστε πότε τους διασπάσανε και πότε τους χρειαστήκανε. Αντί λοιπόν το Πασόκ να συνταχτεί με τη Δημάρ και με το Τσίπρα να περάσουμε σε νέα φάση, όχι, το σύστημα έχει δουλέψει καλά και συνεχίζεται με επιτυχία η μνημονιακή πολιτική. Επειδή όμως η Νέα Δημοκρατία αρχίζει να χάνει και κυρίως προς τη Χρυσή Αυγή, είχε φτιαχτεί η Χρυσή Αυγή σαν αποθήκη της δεξιάς, ακροδεξιά. Εξού και η σχέση Μπαλτάκου Χρυσής Αυγής. Αυτό δεν λειτουργήσε και αρχίζουν να ανακαλύπτουν τον εγκληματικό χαρακτήρα της Χρυσής Αυγής, αφού έχουν μαχαιροβγάλει διάφορους Πακιστανούς. Αλλά η Νέα Δημοκρατία εκεί και οι δημοσιογράφοι, αν θυμάστε, χασκογελούσαν στα. Πώς τα λένε. Τώρα γίνεται το συνταρακτικό με τη δολοφονία του Φίσα και φτάνουμε σύλληψη της Χρυσής Αυγής 23 Σεπτεμβρίου του 2013. Και αμέσως μετά το σύστημα τρέχει να δει και να βγάλει καινούργια αναχώματα. Το Mega Channel λοιπόν, τι κάνει εκείνη την ώρα, και οι σχετικοί αποφασίζουν να βρουν ένα πρόσωπο το οποίο να το γνωρίζει ο κόσμος και να το δέχεται. Ήταν πολύ βασικό, επειδή είχαν απαξιωθεί όλοι, αυτός που θα ερχόταν να σε πλησιάσει να τον ξέρεις. Έτσι προκρίνουν το Θοδωράκι. Και κάνει το ποτάμι. Συμμαθητής του Τζίμι Πανούση, ο Θοδωράκης, δεν ξεχνάμε ποτέ τη φράση αυτή, την κράτησα πάρα πολύ σημαντική φράση. Ο Σταύρος Θοδωράκης τον γνωρίζω. Δεν τον έχω σε εκτίμηση και πρέπει να σας πω από αυτά που ξέρω, επειδή ξέρω και ανθρώπους που δουλεύουν μαζί του, ο Σταύρος Θεοδωράκης δεν πάει χωρίς αμοιβή ούτε στο περίπτερο. Όχι να αφήσει τη δουλειά του και να φτιάξει κόμμα. Του δίνουν λοιπόν και τίτλο. Του δίνουν και τίτλο ποτάμι. Ποτάμι για να είναι τρισύλλαβο. Περάσαμε τα ΔΑΠ από το Νουδού Πασόκ που είναι τα δισύλλαβα στα τρισύλλαβα. Να απαντάει στο ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ, ποτάμι. Και το κίνημα του Παπανδρέου είναι τρισύλλαβο. Κίνημα. Έρχεται λοιπόν το κόμμα του Θεοδωράκη να στηρίξει το Σαμαρά, να γίνει η νέα πατερίτσα, να πιάσει πολιτικ, δηλαδή αυτούς που δεν έχουν καμία πολιτική ταυτότητα, και λένε γιατί όχι αυτό, να δούμε και έναν νέο άνθρωπο, να δούμε μια νέα φάτσα που έχει λίγο στυλ. Δεν είναι αμπέχονο μουσι, είναι Μύκονος με ανησυχίες. Αν μπορώ να το εξηγήσω έτσι. Ναι, μεν, αλλά εντάξει. Δεν έχω Rolex, έχω το φτηνό. Low profile, αντίπαρος. Αυτά είναι τα δύο βίντεο που χαρακτηρίζουν το Θοδωράκι. Να τα ακούσουμε, παρακαλώ. Έχω μεγάλη ιδέα για την προσπάθειά μου. Δηλαδή, να σου το πω εδώ στο ωραίο κασό. Πιστεύω ότι εγώ μπορεί να σώσω τη χώρα. Μάλιστα. Το κρατάμε αυτό. Και το δεύτερο. Πρέπει να ξέρετε ότι εγώ προσωπικά είμαι πολύ καλός στα παζάρια και στις διαπραγματεύσεις. Σίγουρα το πιστεύω. Δηλαδή, είμαι καλός. Είναι από τα ατού μου, επειδή έχω υπάρξει και σε διάφορες άλλες δουλειές πριν τη δημοσιογραφία. Μπορώ λοιπόν να ψυχολογήσω τον άλλον και να κάνω μια καλή διαπραγμάτευση. Και να διαπραγματευτώ καλύτερα, ας πούμε. Όταν πάει στη Μέρκελ δηλαδή και θα κάθεται και κοιτάει έτσι. Και θα πει: εγώ σε κόβω να μου δώσει τόσα. Στην πραγματικότητα, τι έχει συμβεί, να πούμε τα πράγματα με το όνομά του. Το Mega Channel προσπαθεί να είναι το τρίτο κόμμα στη Βουλή διαμέσου του κυρίου Θοδωράκη. Ο Θοδωράκης είναι ο δούριος ύπος. Για να μπορεί το Mega Channel να γίνει ρυθμιστής των πολιτικών εξελίξεων. Κανονικό στήριγμα του Σαμαρά, λοιπόν. Η Σαμαράς Films παρουσιάζει Μικρό.
μικρό το μεροκάματο. Μόνο στον δρόμο δεν τον έχουμε δει, στα φανάρια να μας κάνει φωτιές. Μας τρέλανε στην πρωτοπορία, κατασκηνώσεις, οικολογία, ανησυχίες του κόλου. Να είχαμε να λέγαμε. Και βλέπω το σύστημα λοιπόν να συνεχίζουν να πηγαίνουν οι πασοξίδες προς το ΣΥΡΙΖΑ, ξαναβάζουνε, την έχω προσέξει τη λέξη, ξαναβάζουνε τον Παπανδρέου να γίνει ανάχωμα στην ιστορία. Για να μην βγει σε καμία περίπτωση ο ΣΥΡΙΖΑ αυτοδύναμος. Και έτσι ιδρύει το κόμμα του ξανά. Ξέχασα να πω ότι δημιουργήθηκε παράλληλα και η ελιά που δεν τους πέτυχε. Την κάναν, την κάψαν, τελειώσαν αυτό που είχαμε πει στην αρχή. Και έτσι μετά τις εκλογές υπολογίζουμε να έχουμε αυτό το σκηνικό. Αμέσως μετά τις εκλογές θα έχουμε ακριβώς αυτό το σκηνικό. Η Δημάρ που έχει αχρηστευτεί θα πάει εκεί. Η ΑΝΕΛ, αν τους πιέσουν, δεν θα βγούνε. Και το ΚΚΕ θα υπερίπτεται από πάνω από τον μπλοκ, όπως έγραφε το εφημερίδα Παρών, σε ανίερη συμμαχία. Άρα, αν δεν βγει αυτοδύναμος ο ΣΥΡΙΖΑ, θα έχουμε συνέχιση του μνημονιακού μπλοκ. Είναι όλα τακτοποιημένα. Με τρίτο κόμμα θέλουν το ποτάμι για να κανονίζουν αυτοί κατευθείαν τι θα γίνεται. Τη Χρυσή Αυγή δεν. Ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν, αν καταφέρουν να συντρίψουν τους ανελώς, προχώρα. Δεν βλέπουμε πουθενά τη Χρυσή Αυγή, γιατί όπως βλέπετε, δεν τη βλέπετε σε κανένα κανάλι. Και ρωτώ εγώ, δεν φαντάζεστε να έχουν ταλκά να ακούσουν τη Χρυσή Αυγή, αλλά εφόσον ένα κόμμα κατεβαίνει σε εκλογές και δεν υπάρχει οριστική καταδίκη, αποκλεισμός δεν μπορεί να υπάρξει. Οι κανόνες του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου λένε ότι πρέπει να συμμετέχουν τα κόμματα. Ποιος παίρνει την απόφαση εδώ, εφόσον δεν υπάρχει δικαστική απόφαση? Μόνοι τους οι καναλάρχες πήραν εντολή από τη Νέα Δημοκρατία. Το ΕΣΟΡΟΥ γιατί δεν παρεμβαίνει? Πώς γίνεται αυτό? Η δημοκρατία δεν μπορεί να απαντάει στο φασισμό με φασισμό. Η δημοκρατία έχει μάθει να δίνει το δικαίωμα. Λαός τους έβγαλε, λαός θα τους στείλει στα σπίτια τους. Εκτός κι αν υπήρχε δικαστική απόφαση, οπότε δεν θα έπρεπε να συμμετέχουν. Αλλά για κακούργημα διώκεται και ο πρόεδρος της Ελστάτ. Κι όμως είναι εκεί και κάνει μετρήσεις ακόμα για τη χώρα. Πώς γίνεται κακούργημα το ένα, κακούργημα και το άλλο? Αυτή είναι μια υποκειμενική δική μου ανάγκη. Ιστορία. 100.000 νέα παιδιά που δικαιούνται να ψηφίσουν με τον νόμο, λένε δεν προλαβαίνουν να τους κάνουν τα χαρτιά. Έχετε δει χώρα που κάνει εκλογές και αποκλείει 100.000 ανθρώπους? Γιατί ο νέος δεν φοβάται. Και η κυβέρνηση θέλει μόνο φοβισμένους. Ούτε στις πρεσβείες μπορούν να ψηφίσουν. Ούτε στις πρεσβείες μπορούν να ψηφίσουν. Όλα τα παιδιά που μεταναστεύσανε χωρίς να το θέλουν και δεν έχουν λεφτά να έρθουν εδώ να ψηφίσουν, ούτε αυτούς. Όταν αρνείσαι λοιπόν στους νέους και τους έχεις διώξει από τη χώρα, δεν μπορείς να μου κάνεις διαφημιστικό. Δεν μπορούν 18 χρονών να ψηφίσουν. Γιατί τους βάζεις τότε στα 16 τους στα σχολεία να αποφασίσουν τι θα κάνουν στη ζωή τους από τα 16 και δεν μπορούν στα 18? Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Έτσι έπρεπε να γίνει το διαφημιστικό. Πάμε να το δούμε, κυρία μου, να μην λένε δεν το πέσουμε κιόλας. Έτσι είναι το σωστό. Αυτό ναι. Αυτό έτσι θα παιχτεί τώρα από εδώ και στο. Πώς σε λέτε? Νικόλα. Κάτσε να τα πούμε, Νικόλα. Το θέμα είναι να ξέρεις πού θέλεις να πας. Και σήμερα έχουμε σχεδόν φτάσει την Ελλάδα εκεί που πρέπει. Για σένα, για όλα τα παιδιά. Γιατί για να παίξει μπάλα μια χώρα, όπως και μια ομάδα, πρέπει να έχει γήπεδο. Και εμείς της το φτιάχνουμε το γήπεδο, καινούριο. Νέα Δημοκρατία. Δύναμη